Προλαβαίνουμε. Έχουμε ακόμα λίγο χρόνο. Μα αυτό είναι το σχέδιό μου. Παιδιά, πώς το... Και αυτό το ύφασμα είναι ιδανικό, μα είναι απίστευτο. Δεν διαφέρει και πολύ από το δικό μου. Για στάσου. Έχω μια ιδέα για να γίνει τέλειο. Ανυπομονώ να το φορέσω. Πάμε για την νίκη. Βρίσκομαι απόψε εδώ για να σας παρουσιάσω τον διαγωνισμό με έμφαση και με χάρη. Ώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα ήθελα πριν αρχίσουμε να ευχηθώ στους διαγωνιζόμενους καλή τύχη. Και να η πρώτη διαγωνιζόμενη. Πολύ σικάτο. Και πολύ πρωτότυπο. Ναι, βέβαια, τι να σου πω. Μπράβο, ένα χειροκρότημα ακόμα. Πολύ ωραία. Και τώρα η δεύτερη διαγωνιζόμενη, Νάτι. Είναι κομψότατη. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Εντάξει το τούλι που ζήτησες. Ναι, τέλειο ήταν, εντάξει. Το φόρεμα της ναυσικάς είναι μεταξωτό. Τι το ήθελες το τούλι? Είναι για μια χάρη σε κάποια φίλη που την έκλεψαν. Η τρίτη. Αυτό είναι πραγματικά τόσο πρωτότυπο ρούχο. Είναι καταπληκτικό. Ποιος μπορεί να το αμφισβητήσει? Μπράβο, μπράβο. Έκανες πως γλίστρησες. Αυτό κι αν ήταν πρωτότυπο. Μπράβο, μπράβο. Συγχαρητήρια σε όλους. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας ανακοινώσω την νικήτρια του διαγωνισμού, που δεν είναι άλλη από τη Μπιάνκα. Μπράβο. Όχι. Δεν είναι δυνατόν, είμαι τέλεια. Εγώ έπρεπε να νικήσω. Όχι. Τέλειος είναι κάποιος ο οποίος όταν πέφτει σηκώνεται ξανά. Δεν φοβάται να δείξει τον πραγματικό του εαυτό μαζί με τα ελαττώματά του. Εσείς φταίτε για όλα αυτά. Ναυσικά, περίμενε. Ορίστε, και να και η κορδέλα. Και το στέμμα. Ευχαριστώ. Το ήξερα ότι θα νικήσω, το ήξερα. Λοιπόν, θα ήθελα να αφιερώσω αυτή τη νίκη στη μαμά μου και... Συγγνώμη, έκανα πλάκα. Νάτι, μπράβο. Μπράβο. Πανέμορφη. Ήσουν εκθαμβωτική. Ευχαριστώ. Δεν θα τα κατάφερνα χωρίς εσένα. Έχει δίκιο ο παππούς. Οι δυο μας καταφέρνουμε τα πάντα. Θα ήθελα να μάθω ποιος πήγε να μας σαμποτάρει. Δεν το ξέρω, μα ξέρω ποιος μας βοήθησε. Ήταν ο Queen. Νομίζω το έκανε για σένα. Ίσως κάτι προσπαθεί να σου πει. Με τον Queen είμαστε φίλοι. Δεν έχει κάτι να πει. Το να έχεις τόσο ξεχωριστούς φίλους είναι πολύ σπουδαίο. Καμιά φορά ξεχνάω πόσο τυχερές είμαστε. Μα σκέψου, είμαστε οι Moodboards και εσύ μια βασίλισσα. Συγχαρητήρια. Είσαι τόσο όμορφη. Τι κρίμα που δεν είναι εδώ ο Αλμπέρτο για να σε δει. Ας τον πάρουμε τώρα. Ναι, πρέπει. Τηλεφωνήστε του. Θα χαρεί πάρα πολύ. Έχετε τόσα πολλά ακόμα να μάθετε για τον πατέρα σας. Και εσύ πρέπει να του πεις ότι βγήκες Miss Μόδα της Ακαδημίας. Ναι, χάρη στη Μάγκη και το Μαξ που με κράτησε όρθια. Είμαι πολύ περήφανος για σας. Πολύ περήφανος. Μπράβο. Μπράβο. Τον άκουσες. Είπε ότι υπάρχουν πράγματα που δεν ξέρουμε για τον μπαμπά. Τι να εννοεί με αυτό? Δεν ξέρω, αλλά θα μάθουμε. Πάμε τώρα να του τηλεφωνήσουμε. Τώρα το νιώθω. Όλοι έχουμε ελαττώματα. Αλλά όλοι μαζί μπορούμε να είμαστε τέλειοι. Τέλειοι μέσα στην ατέλειά μας.